γέμισε από κόσμο το βράδυ της Παρασκευής 7 Αυγούστου η πλατεία του Δημαρχείου στην Ηράκλεια Σερών στην εξαιρετική συναυλία αφιέρωμα που διοργάνωσε ο Δήμος Ηράκλειας για τον σπουδαίο στιχουργό και δεξιοτέχνη του μπουζουκιού Χρήστο Νικολόπουλο. Μία επιτυχημένη συναυλία αφιέρωμα όπου ξεκινάει η περίοδος των εκδηλώσεων για την εμποροπανήγυρη Ηράκλειας. Στα όνειρά μου ψάχνω τη μορφή της, μα και εκείνη χάθηκε σαν την υπόσχεση της. Υποδεχόμαστε για δεύτερη φορά το μεγαλοσυνθέτη Χρήστο Νικολόπουλο στην πόλη μας. Το κάναμε το κάλεσμα πριν από ένα δίμηνο περίπου, ανταποκρίθηκε και μάλιστα είναι μεγάλη τιμή για μας που έρχεται με χαρά, χωρίς πολλές απαιτήσεις, το λέω και το εννοώ. Άρα λοιπόν σήμερα ουσιαστικά ξεκινάει μια περίοδος, η περίοδος των εκδηλώσεων που έχουν σχέση και με το πανηγύρι της Ηράκλειας. Σήμερα 7 του μηνός Χρήστος Νικολόπουλος, Πασχάλης Τόνιος και στη συνέχεια έχουμε άλλες 3-4 εκδηλώσεις εδώ στην πλατεία του Δημαρχείου. Πρέπει να πούμε όμως και άλλες 4-5 εκδηλώσεις τις ημέρες της πανήγυρης της Ηράκλειας θα γίνουν στο χώρο στον οποίο ξεκίνησε και η ανάπλασή του. Βέβαια δεν θα έχει τελειώσει, όμως μέχρι τα Χριστούγεννα θα έχουμε ολοκληρώσει και εκεί την ανάπλαση του χώρου της εμποροπανήγυρης, προϋπολογισμό περίπου 600.000 ευρώ. Οπότε του χρόνου θα είμαστε ακόμα καλύτερα και εκεί. Να έρθουμε όμως στη σημερινή ημέρα, να το επαναλάβω, θα έχουμε και το συντοπίτη μας που κατάγεται από τον Βαβακόφη, τον Πασχάλη, τον Τόνιο, ο οποίος έχει τη δική του πορεία στο ελληνικό τραγούδι. Πιστεύω ότι θα είναι μια υπέροχη βραδιά, όλα είναι έτοιμα, σε πολύ λίγο ξεκινάμε, θα το δείτε κι εσείς. Μπήκε ο Αύγουστος, η Ηράκλεια φοράει τα γιορτινά της 2026 και ξεκινάμε σήμερα με μια υπέροχη συναυλία. Υποδεχόμαστε το μεγάλο μουσικοσυνθέτη Χρήστο Νικολόπουλο. Μαζί με το συντοπίτη μας Σεραίο κύριο Πασχάλη Τόνιο και 2 εξαιρετικές ερμηνεύτριες και την Άρτια Λαϊκή Ορχήστρα. 17 και 18 Αυγούστου με 2 υπέροχες εκδηλώσεις εδώ στην πλατεία Δημαρχείου και πάλι με είσοδο ελεύθερη. Δευτέρα 17 Αυγούστου μελοποιημένη ποίηση που έγιναν αγαπημένα τραγούδια και την Τρίτη 18 Αυγούστου ένα αφιέρωμα στη Μαρινέλα και στο παλιό λαϊκό τραγούδι. Και περνάμε μετά στο χώρο της εμποροπανήγυρης, στον αναβαθμισμένο πλέον χώρο, μια πολύ πιο αναβαθμισμένη πανήγυρη της Ηράκλειας από αυτό που έχουμε δει, με εκδηλώσεις καθημερινά. Ξεκινάμε την Παρασκευή με παράδοση, με το συγκρότημα Σύρις, όλα τα είδη της παράδοσης και πολλούς πολιτιστικούς συλλόγους να συμμετέχουν. Το Σάββατο έχουμε μια υπέροχη μουσική εκδήλωση με τον Αντώνη Χαλάτσι και την κυρία Κωστοπούλου. Την Κυριακή Θάνος Ζουρής Μάιρα και κλείνουμε τη Δευτέρα, δεν θα μπορούσαμε να μην κλείσουμε, με ζουρνάδες. Στην Ηράκλεια είμαστε άλλωστε, ζουρνάδες Λουκάνικα Τσουμπαγιάς. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα και να επιμένει ο Δήμαρχος να είμαι παρόν μαζί τους σε αυτή την ωραία απόψινή μουσική συγκέντρωση και είναι προς τιμή του κυρίου Δημάρχου, ο οποίος ενδιαφέρεται για όλο αυτόν τον τόπο, ο οποίος έχει ανάγκη από το να ξεδίνει από τα πολλά προβλήματα της καθημερινότητας. Κύριε Δήμαρχε, σας συγχαίρω ιδιαιτέρως γιατί στηρίζετε τον τόπο. Όμως πρέπει να πω ότι όλοι όσοι είναι εδώ στηρίζουν και αυτοί τον τόπο. Και αυτοί είναι που είναι πολύ περισσότερο αξιέπαινοι από όλους εμάς που εμείς το καθήκον μας κάνουμε και υποχρέωση έχουμε. Δεύτερον, θέλω να πω και να συγχαρώ ιδιαιτέρως τον κύριο Νικολόπουλο, ο οποίος υπευλήθη στον κόπο και απεδέχθη την πρόσκληση του Δημάρχου να είναι απόψε εδώ ένας σπουδαίος μουσικοσυνθέτης, ο οποίος ύμνησε όλες τις φάσεις της ζωής του ανθρώπου, ακόμη και την Παναγιά,
αυτήν για την οποία απόψε ψάλαμε την παράκλησή της και που προσευχηθήκαμε και που γιορτάζουμε αυτές τις μέρες την γιορτή της κοίμησής της. Η επιλογή που κάναμε είναι πολύ καλή και θα περάσει καλά ο κόσμος. Εδώ στην πλατεία της Ηράκλειας και με έναν δήμαρχο ο οποίος είναι φιλόξενος πολιτιστικά και νομίζω όλα καλά θα πάνε. Βεβαίως υπάρχουν συνεχιστές, έτσι να πω δύο ονόματα, ο Κυριάκος Παπαδόπουλος, ο Γιώργος Θεοφάνους κτλ. Είναι πολύ καλή δημιουργία, απλώς άλλαξε το τοπίο, δεν αναδεικνύονται τα τραγούδια τώρα όπως παλιά που ήταν τα ραδιόφωνα κτλ. Τώρα υπάρχει ένα αχανές τοπίο για να προσπαθήσει κανείς να αναδείξει τα τραγούδια, αλλά υπάρχουν και σήμερα και τραγουδιστές καλοί και τα λοιπά, μόνο που είναι μικρής διάρκειας τα τραγούδια, δυστυχώς. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν ξεχωρίζετε κάποιο τραγούδι από τη μακρόχρονη πορεία σας. Πολλά τραγούδια μου ξεχωρίζουν και τα αγαπάω όλα. Το υπάρχω είναι το κορυφαίο φυσικά, από εκεί και πέρα είναι των Αγγέλων τα Μπουζούκια, το ένα τραγούδι ας πούμε το είπε ένας γίγαντας τραγουδιστής, πολλά τραγούδια αγαπάω. Οι φίλοι μας τις νύχτες τους λένε αλήτες και μας βλέπουν και μας γνέφουν απ' τους ουρανούς. Έρχονται μες στη σκοτεινιά σαν τους λογοπολίτες, παίζουν και πονούν και μας τραγουδούν. Κοιτάξτε, κάνω μερικές συναυλίες, έγινε ένα μεγάλο αφιέρωμα από 59 σχολεία στην Αθήνα φέτος, που ήταν μια υπέροχη γιορτή, και κάποιες άλλα αφιερώματα, κάποια άλλα σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Μία από τις εμφανίσεις, συναυλία δηλαδή, είναι και αυτή η σημερινή. Νομίζω ότι είναι ένα ευχάριστο γεγονός και αυτό και για μένα και για τον κόσμο. Άργησα να σε γνωρίσω, άργησες και εσύ να έρθεις, τώρα χώρια σου θα ζήσω, τώρα χώρια μου θα ζεις. Για τη συμβουλή σας για όσους θέλουν να ασχοληθούν με τη σύνθεση και το τραγούδι. Ναι, επειδή υπάρχει πολύ μεγάλος ανταγωνισμός, στους νέους που θέλουν να ασχοληθούν, θα τους συμβούλευα να εξοπλιστούν με προσόντα, δηλαδή να μάθουν ένα όργανο, να παίζουν, να γίνουν μουσικοί, να ξέρουν να συνοδεύουν τη φωνή τους και να μελετούν πάρα πολύ. Το βράδυ, το βραδάκι, είσαι σπίρτο πανάδι και με θέλει σαν βραδάκι, όσο πάνω μες στη Στο τραγούδι ήταν ο αξιόλογος ερμηνευτής Σεραίος με καταγωγή από το Μαβακόφτο, Πασχάλης Τόνιος, με τη Στέλλα Γιαλτζή και την Ηλέκτρα Καραλή και την συνοδεία Άρτιας Λαϊκής Ορχήστρα. Στο Δήμο Ηρακλής έχω ξανάρθει, έτσι. Όπως και σε πολλά άλλα μέρη της πατρίδας μου εδώ, γενικότερα της Σέρρης εννοώ η πατρίδα μου, που ξέρετε είμαι από εδώ. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ πραγματικά γεμίζει λίγο περισσότερη μπαταρία και συναισθηματικά, ας πούμε, πέρα από το καλλιτεχνικό. Και χαίρομαι ιδιαίτερα, έτσι. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ σήμερα. Σήμερα έχουμε λοιπόν τον φίλο μου τον σημαντικό λαϊκό συνθέτη, τον Χρήστο Νικολόπουλο, του κάνουμε ένα αφιέρωμα εδώ στην πατρίδα μας. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό, γιατί ο Χρήστος Νικολόπουλος είναι μια μεγάλη ιστορία στο λαϊκό τραγούδι, ιστορία εν ζωή που λέμε, και θα ακούσουμε πολύ ωραία σημαντικά κομμάτια που έχουν ερμηνεύσει
από τον Καζατζίδη, την Αλεξίου, τον Ταλάρα, τον Μητροπάνο, τον Μητσιά, τον Πάριο, τη Βιτάλη, όλοι οι μεγάλοι Έλληνες τραγουδιστές. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνει ο Δήμος Ηρακλής και τον τιμάει το συνθέτη αυτό, γιατί τον τιμούμε με πλακέτα εννοώ, και τιμάει το Δήμο για αυτή την κίνηση, την πολιτιστική κίνηση θα το έλεγα, ας το πούμε και αυτό. Εγώ χαίρομαι που είμαι κοντά με τον Χρήστο, είναι τρίτη φορά που συνεργαζόμαστε και μοιραζόμαστε τη σκηνή. Σήμερα η ιδιότητά μου εδώ απολύτως ως ερμηνευτής, δεν συμμετέχω ως συνθέτης. Για μας τους δυο είναι αργά, για σένα δεν υπάρχω πια. Περιμένουμε κάτι μετέπειτα από εσάς, θα ακολουθήσει κάτι καινούριο? Από μένα, ναι, τώρα ευκαιρία με ρωτάτε, θα έρθω 31 Αυγούστου μια συναυλία και με δικά μου έργα στο Χορτιάτι για το Ολοκαύτωμα, το ιστορικό αυτό μαύρο γεγονός. Αλλά μπορώ να σας πω από τώρα για μια μεγάλη συναυλία που ετοιμάζουμε στο Καλιμάρμαρο στις 15 Σεπτεμβρίου, τις οποίες είμαι υπεύθυνος έχω καλέσει πολλούς συναδέλφους, από το Χατζηνάσιο, το Λεοντή, 15 ανθρώπους και καλλιτέχνες που θα συμπράξουν, το οργανώνει ο Ερυθρός Σταυρός μαζί με την Ολυμπιακή Επιτροπή και γίνεται για την ειρήνη. Επίσης έχουμε εκεί 1.000 χοροδούς, παιδιά, εφήβους και μεγάλους. Προσπαθούμε να στείλουμε ένα μήνυμα στους κακούς καιρούς, γιατί δίπλα μας υπάρχει πόλεμος και παραδίπλα μας από την άλλη πλευρά. Καλλιτεχνικά, έστω με τον τρόπο μας, να στείλουμε ένα μικρό μήνυμα από το Καλιμάρμαρο, 15 Σεπτεμβρίου, για την ειρήνη. Θα είμαστε εκεί, θα ακουστούν πολύ όμορφα τραγούδια. Ένα καινούριο τραγούδι που έχω γράψει για την ειρήνη σε ποίηση Ρίτσου, σε μουσική δική μου. Για το περιβάλλον που υπάρχει ένα μέσα κομμάτι, γιατί η ειρήνη και το περιβάλλον, το σπίτι μας είναι. Αν δεν υπάρχει το σπίτι μας, πώς θα δράσουμε αλλιώς σαν ειρήνη. Η εκδήλωση ενθουσίασε το κοινό που είχε τη δυνατότητα να ακούσει διαχρονικές επιτυχίες από την μακρόχρονη πορεία του μεγάλου συνθέτη και δεξιοτέχνη του μπουζουκιού Χρήστο Νικολόπουλου. Εγώ είμαι ένας τραγουδιστής που έρωτα και τη ζωής. Μ' αγαπούν οι πολεμένοι που έχουνε ψυχή. Αχ, κι όλοι οι αδικημένοι μέσα στη ζωή. Τραγούδια μιας ζωής. Να ευχαριστήσουμε και τον Δήμαρχο για την βραδιά που μας χάρισε σήμερα ο Δήμος Ηράκλειας και πιστεύω να περάσουμε μια ευχάριστη νύχτα. Όλα τα τραγούδια του είναι αλφα κατηγορία. Τι άλλο να πω. Τα ακούω όλα τα τραγούδια του, τα έχω όλα τα τραγούδια του, οπότε... Έχετε ξαναπαρακολουθήσει κάποιο αφιέρωμα ή κάποια συναυλία? Πέρυσι ήμασταν εδώ πάλι, γιατί εμείς ερχόμαστε μόνο το καλοκαίρι. Ωραία είσαι. Γερμανία. Αλλά και φέτος πιστεύω να είναι καλά όπως και πέρυσι. Θα δούμε τον Νικολόπουλο και τον κύριο Τόνιο που είναι φανταστικοί και οι δύο. Τους αναμένουμε πώς και πώς. Θα χαρούμε πάρα πολύ, θα περάσουμε υπέροχα. Εννοείται ότι ήρθαμε να παρακολουθήσουμε τη συναυλία του χωριανού μας και αγαπημένου φίλου του Πασχάλη Τόνιου, που είναι το καμάρι του χωριού μας. Τον ακολουθούμε από τότε που ήταν νέος και μικρός. Θαυμάζουμε την πορεία του, την εξέλιξή του και όταν κάνει συναυλία στην περιοχή μας, πάντα είμαστε εδώ. Τα τραγούδια του Νικολόπουλου τα αγαπώ, γιατί τα ερμήνευσαν τα περισσότερα αγαπημένοι μου τραγουδιστές Δαλάρας και Αλεξίου. Εννοείται ότι μου αρέσουν όλα, αλλά θα προτιμούσα, ας πούμε, το «Εγώ θα σου μιλώ» με τα τραγούδια μου. Αυτό είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Ήρθα εδώ απόψε για να δω έναν πολύ μεγάλο συνθέτη που έχει γράψει τη δικιά του ιστορία στο λαϊκό τραγούδι, τον Χρήστο Νικολόπουλο, και έχει συνεργαστεί με τους μεγαλύτερους Έλληνες τραγουδιστές, με τον Στέλιο τον Καζατζίδη και μετέπειτα τον Γιώργο τον Ταλάρα,
τη Χάρις Αλεξίου, πολλούς άλλους, την Πόλη Πάνου, το Στράτο Διονυσίου. Έχει κάνει 6 συνεχόμενους δίσκους από το 1985 μέχρι το 1991 μαζί με τον Λευτέρη Παπαδόπουλο. Δούλεψε έτσι με πολύ καταξιωμένους συνθέτες, στιχουργούς και μεγάλους μουσικούς στις δεκαετίες του 60. Αυτά έχω να πω. Ξεχωρίζετε κάποιο τραγούδι του συγκεκριμένο έτσι που σας αρέσει? Να σας πω, πολλά ξεχωρίζω, επειδή είμαι από τη Θεσσαλονίκη ξεχωρίζω το Σαλονικιό, αλλά γενικά μπορώ να πω ότι η δεκαετία του 80, όχι τόσο του 70 αλλά του 80 και με τα μέσα της δεκαετίας του 90 μέχρι ήταν η δεκαετία η 15ετία μπορώ να πω, 20ετία του Χρήστου Νικολόπουλου, τους καλύτερους δίσκους. Βέβαια υπήρχαν και πριν το 1980, ήταν το Υπάρχω, ήταν κάποια άλλα τραγούδια, Νεχναίδες και Αράχνες, αλλά κυρίως η καριέρα του στη Μήνος ήταν μια καριέρα η οποία οι δίσκοι του, ας πούμε, χαλούσανε κόσμο. Μάλλον είστε πολύ φανατικός στο μαστίς του κυρίου Νικολόπουλου. Βεβαίως τον έχω δει πάρα πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές.